Αγίαν, την οδηγήτριαν, άχραντε, νυν πανευλάβος προσκυνούντες, γερέρωμεν παρθένε, επέστηγαρόδε προς ημάς, βραβεύουσα θαυμάτων προχωρήν και παντίον ελευθερούσα των δεινών, διώσει ποθοβόμεν. Δόξα τη ευλαχνία σου σέμνη, δόξα τη αλλήληψη σου, δόξα τη προμηθεία σου, μόνη πανήμνη. Ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Ετιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιωακήμ και του συγχωροστατούντος αυτό Χρυσοστόμου Αρχιερέως, του Πατρός και Επιμενάρχου ημών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του καθηγουμένου ημών Αλεξίου Ιερομονάχου, μετά της εν Χριστώ συνοδείας αυτού και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη ταύτη, των ενωρητών, επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών, ευλαβών προσκυνητών, του Αγίου Ναού τούτου μετά των οικείων αυτών, ως και πάντων των εντυλαμένων ημίν της αναξής εύχεστε υπέρ αυτών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κυρίων των Θεών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον. Επάουσον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν. Και ήλαιος γενού ημιν δέσποτα, επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Κύριε ελέησον. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων.
και εις τους αιώνας των αιώνων. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων. Κύριο Θεός μου, η μεγαλύνθη σφόδρα, εξομολόγηση και μεγαλοπρέπεια ενεδί σου αναβαλόμενος φως σημάτιον, εκτείνων των ουρανών ους ιδέριν, ως στεγάζων εν είδες τα υπερό αυτού, ότι θείς νέφη την επίβαση αυτού ο περιπατών επί περίγων ανέμων, ο ποιών τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα, ο θεμελιών τη γην επί την ασφάλεια αυτής, ου κληθήσετε εις τον αιώνα του αιώνος. Άβυσσος ο σημάτιον των περιβόλων αυτού επί των ωραίων στήσονται ύδατα, από επιτιμήσεως σου φεύξονται από φωνής βροντίσου δηλιάσιν. Αναβαίνωσιν όροι και καταβαίνωσιν παιδεία εις των τόπων θεμελίωσας σε αυτά. Όριον έθου, ο ου παρελεύσονται ουδέ επιστρέψει καλύψει τη γην. Ο εξαποστέλων πηγάς εμφάραξιν αναμέσων των ωραίων διελεύσονται ύδατα. Ποτιούσι πάντα τα θηρία του γρου προσδέξονται όνογρες δίψαν αυτών. Επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει, εκ μέσω των πετρών δώσει φωνήν. Ποτίζον όροι εκ των υπερών αυτού από καρπού των έργων σου χορτασίζεται η γη. Ο εξανατέλων χόρτων της κρίνεση και χλώην τη δουλεία των ανθρώπων. Του εξαγαγήν άρτων εκ της γης και ίνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου. Του ηλαρίνε πρόσωπον ελαίο και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Χορταστήσον τα ξύλα του πεδίου εκέδρη του Λιβάνος εφύτευσας. Εκεί στουρθεί ενός εύσουση του Ηρωδίου και ετικία αγείται αυτών. Όρητα υψηλά της ελάφης, πέτρα καταφυγή της λαγωής, επίησε σελήνης καιρούς. Ο ήλιος έγνω την δύσιν αυτού έθους σκότους και γένετον ήξεν αυτοί διελεύσονται πάντα θηρία του δρυμού. Σκύμνη οριόμενη του αρπάσε και ζητήσε παρά το Θεό βρόσιν αυτής. Ανέτειλεν ο ήλιος και συλλήχθησαν και εις τα σμάντας αυτών και τα στήσονται. Εξελεύσεται άνθρωπος επί το έργο αυτού και επί την εργασία αυτού έως εσπέρας. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησες επληρώθη γη της κτήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευρύχωρος εκεί ερπετά, ο νου και στην αριθμός, ζώα μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται, δράκον ούτως τον έπλασα σε μπέζιν αυτή. Πάντα προσέπρος δοκώσει, δούνε την τροφήν αυτών εις εύχερον, δόντος αυτής συλλέξουσιν. Ανοίξαν τόσο την χείρα τα σύμπαντα πληστήσονται Χριστότητος, αποστρέψαντος δες το πρόσωπον ταραχθήσονται. Αντανελείς το πνεύμα αυτών και εκλείψου και εις το αυτούν αυτών επιστρέψει.
εξαποστελείς το πνεύμα σου και κτιστήσονται και ανακαινείς το πρόσωπο της γης. Ή το η δόξα Κυρίου εις αιώνας, εφρανθήσεται Κύριος επί της έργης αυτού. Ο επιβλέπων επί την γη και ποιον αυτήν τρέμην, ο απτώμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσο το Κύριο εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου υπάρχω. Ιδινθεί αυτό η διαλογή μου, εγώ δεν φρανθίσομαι επί το Κυρίο. Εκλείπει αναμαρτωλή από της γης και άνομοι ώστε μη υπάρχειν αυτούς. Ευλόγοι ψυχήν τον Κύριον. Ο ήλιος έγνω την δύσιν αυτού, έθρους σκότους και γένετον ύξ. Όσα μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίσης. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Η ελπίσιμον, Κύριε, δόξα Συ. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Περ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιωακήμ και του συγχωροστατούντος αυτό Χρυσοστόμου Αρχιερέως, του Πατρός και Επιμενάρχου ημών, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του καθηγουμένου ημών Αλεξίου Ιερομονάχου, μετά της εν Χριστώ συνοδείας αυτού του Κυρίου δεηθώμε. Σιμών γένους πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών, του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού, του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της πόλεως ταύτης, πάσης μονής πόλεως και χώρας, και των πιστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών, του Κυρίου δεηθώμε. Υπερπλεόντων οδηπορούντων οσούντων καμνόντων εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθώμε. Περ τουριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως
οργής, κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθώμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε, ότι παρασύ ο ηλασμός εστίν. Ότου παραδόξου θαύματος της Παρθένου κόρης, τα πολλά τεράστια εικόνος της εαυτής ύμνην προτρέπουσιν, εξέδουσι γαρიბών, πανδυτικός την διάνοια υπέρθεν και ταύτη αναβών των ασπασμών του αγγέλου
και του όνοματός σου υπεμεινάσε, Κύριε, υπέμενεν η ψυχή μου εις των λόγων σου, ήλπισεν η ψυχή μου επί των Κυρίων. Βαβέλ της εις προμηθείας αγνή και στοργής απλέτουν εις προς πάντα σκέφτησε τους πίστη μεταλθέων εις ελπίζοντας εφραίνησα οι αυτούς της διαφόρης χαρής βάση άχραντε και θαύματα προς αυτούς επενεργείς δύο πόθο κραυγάζουσι και χαριτωμένη χαίρε μετά σου ο Κύριος, ο παρέχον το κόσμο, δια σου το μέγα έλεος. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας, ελπίσα το Ισραήλ επί των Κύριων. Ας μαζί τιμώμεν παρσέλες, εις την εικόνα της μορφής σου χαίροντες, και πόρθο κορόφι κατασπαζόμεθα, εφήμισε χάρη μας, την παραδόξο ελεύση παράσπηλεν, και κόσμος εν τιμώνει προσάνεται τη διώση κραυγάζοντεν, χαριτωμένη χαίρεν, ελπάσου ο Κύριος, ο παρέχον των κόσμων, δια σου το μέγα έλεος. Ότι παρά το Κυρίο το έλεος και πολύ παρά αυτό λύτρωσης, και αυτός λυτρώσεται τον Ισραήλ εκ πασών των ανομίων αυτού. Ουρανού τα στρατεύματα και της γης πλήθεια πάντα, νυν κείνην πανηγύριν συγκροτήσατε και της Παρθένου υμνήσατε, την δόξα την αφραστών και τα θαύματα αυτής προς ημάς απεπήργαστε δια έλεος. Θεοτό και βόντες χαίρε κόρη, υβρωτών την φύση ξένος, της ουρανής συνάψασα. Ότι παρά το Κύριο του έλεος και πολύ παρά αυτό λύτρωσης, και αυτός λυτρώσεται τον Ισραήλ εκ πασών των ανομίων αυτού, της αχράντου εικόνος σου τα εξαίσια θαύματα, νυν ημάς συνήγαγεν απειρογάμε, την οφείλην αποδούν εσύ, προφρόνος ενός μάση και όδες πνευματικές, καν αξίω σου κεχομέν, αλλά πρόσδεξε ως περμήτρη φιλόπες Παναγία, ψελισμούς τους ημετέρους,
ουσε καρδίας προσάγουμε. Ότι κρατεώθη το έλεος αυτού εφημάς και η αλήθεια του Κυρίου μένει στον αιώνα. Εσχυνέστος αναπαντές και τα χείλη φραγίτωσαν, οι λαλούντες αντικρίτης Θεοπαίδος και των εικόνων ασεβίαν πιστόδε
σοφία, ορθή. Εσπέρας προκειμένο, Ιδούδη ευλογείτε των Κύριων, πάντες οι δούλοι Κυρίου. Οι εστώτες εν οίκο Κυρίου εναυλές οίκου Θεού ημών, οι δούλοι ευλογείτε των Κύριων, πάντες οι δούλοι Κυρίου. Οι εστώτες εν οίκο Κυρίου εναυλές οίκου Θεού ημών, οι δούλοι ευλογείτε των Κύριων, Πάντες οι δούλοι Κυρίου. Είπομεν πάντες εξ όλης ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών, είπομεν. Κύριε ελέησον. Κύριε Παντοκράτορο Θεός των Πατέρων ημών, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελέος σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ του, ετι δεόμεθα υπέρ του Επισκόπου ημών Ιωακήμ. Εις πολλά έτη δέσποτα
Προστατούντος αυτό Χρυσοστόμου αρχιερέως, του Πατρός και Επιμενάρχου ημών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και τη δεόμεθα υπέρ του καθηγουμένου ημών Αλεξίου Ιερομονάρχου, μετά της εν Χριστώ συνοδείας αυτού και των αδελφών ημών, των ιερέων ιερομονάχων, ιεροδιακών και μοναχών, και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και τη δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων ετυπόλητα αυτή, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των μακαρίων και ειδήμων κτητόρων του Αγίου Ναού τούτου, και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδευσεβώς κειμένων και απανταχού ορθοδόξων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και πανσέπτο ναό τούτο, κοπιών των ψαλόντων, και υπέρ του περιέστωτος λαού του απεκδεχομένου το παράσου μέγα και πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίωσον, Κύριε, διεσπέρα ταύτη, αναμαρτήτους φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών, και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά Σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο, Κύριε, το ελεός Σου εφημάς, καθάπερ υλπίσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Δέσποτα συνέτησον με τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Άγιε φώτισον με τις δικαιωμασίες Σου. Κύριε, το ελεός Σου εις τον αιώνα τα έργα των χειρών Σου μη παρήδεις. Σύ πρέπει ένος, Σύ πρέπει ύμνος, Σύ δόξα πρέπει, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πληρώσαμε την εσπερινήν δέησιν ημών το Κυρίο. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Την εσπέραν πάσαν τελείαν Αγίαν, ειρηνική και αναμάρτητον, παρά του Κυρίου αιτησόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου αιτησόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Συγγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου αιτησόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Τα καλά και συμφέροντα της ψυχές ημών και ειρήνη τον κόσμο, παρά του Κυρίου αιτησόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Τον υπόλοιπον χρόνο της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου αιτησόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυναν επέσχυνε
έσυντα ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση Τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. ή το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένων και δεδοξασμένων του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Την υπερλάμπρον κόρην των αγγέλων το θαύμα χριστιανών το καύχημα την εφορών του όρους την μετά Θεόν ελπίδα των μοναζόντων και μεσίτην αγήμητον Μαρίαν την υπεράγνων ενωδές εγκομίων μεγαλύνομεν σήμερον ιδούγαρ τράπεζαν μυστικήν προύθηκεν ημίν τα αυτής και τας ευεργεσίας τρυφάκων ονέκαστος πνευματικός
κηδαιμονίαν, άλλος το ευσπλάχνον και ηλάρων και τέλος την προσπάντας αγαθότητα αυτής και ανεξικακίαν και ομοφόνος βοήσομεν. Χαίρε και χαριτωμένη ημετά Θεόν προστασία του γενούς ημών. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελεός σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε Και δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και δεόμεθα υπέρ του Επισκόπου ημών Ιωακήμ και του συγχωροστατούντος αυτό Χρυσοστόμου αρχιερέως, του πατρός και επιμενάρχου ημών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και τη δεόμεθα υπέρ του καθηγουμένου ημών Αλεξίου Ιερομονάχου μετά της εν Χριστώ συνοδείας αυτού και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε Και τη δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών γένους πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Τη δεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών, ευλαβών προσκυνητών του Αγίου και Πανσέπτου ναού τούτου μετά των οικείων αυτών, ως και πάντων των επιτελούντων την Αγία Εορτήν και πανήγυριν ταύτην, και προσενεγόντων τους άρτους και τα δώρα ταύτα. Ετι δεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και την πόλην ταύτην και πάσαν μονήν πόλην και χώραν από λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταπονισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρόμης αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και ευθυνίου θανάτου, υπέρ του ήλων ευμένη και ευδιάλακτη γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, του αποστρέψει και διασκεδάσε πάσαν οργή και νόσων την καθημών κινουμένη, και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε Γιατί δεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσον
δόξον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των θαλάσσι μακράν, και ήλαιος γενοήμην δέσποτα, επί τις αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση και το πνεύμα της σου. Δέσποτα πολυέλε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες Παναχράντου Δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπίου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων, δυνάμεων σωμάτων, νοικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Γαλλικών Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων, του Εναγίης Πατρός ημών Νικολάου Επισκόπου, μοίρων της Λυκίας του Θαυματουργού, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιακήμ Γιάννης, του Αγίου Ενδόξου Προφήτου Ναούμ, ου και την Θεία Μνήμη επιτελούμεν και πάντων σου των Αγίων, ευπρόσδεκτον ποιήσον τη δέησιν ημών. Δόρισε ημίν την άφεσιν των παραπτωμάτων ημών. Σκέπασον ημάς εν τη σκέπη των πτερύγων σου. Αποδίωξεν αφήμων πάντα εχθρών και πολέμιων. Ειρήνευσον ημών τη ζωή, Κύριε, ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώσοντας ψυχάς ημών ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Θεοτόκε Παρθένε, χαίρε και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μετά σου ευλογημένη, σύ εν γυναίξει και ο καρπός της κοιλίας σου. Σωτήρα Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο ευλογήσας του πεντεάρτους εν τη ερήμο και εξ αυτών πεντασκυλίους άντρας χορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, το σύτον, τον ίνον και το έλαιον, και πλήθυνον αυτά εν τη πόλη και επαρχία ταύτη,
και στον κόσμο σου άπαντα και στους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον. Ότι εσύ ευλογών και αγιάζουν τα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα αναπέμπομεν, συ τον άρχον σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωικό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιοι επτόχευσαν και επίνασαν, είδε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Χριστιανών η πληθύς εγκαυχωμένη επισήμαν αμόμητερ, ορώσα την πριν πεσούσαν εν τη φθορά ταπεινός, φύσιν υψωθήσαν υπερενίαν, εις δόξαν αηδίων αληθώς και απτόητον, Θεός γαρταύτην ενεδίσα το ασπίλεν εξαιμάτων σου, όθεν καθηκετεύομεν και πόθο δεόμεθα, σοι ξυνοφόντι το Θείο και Γεωργείο το μαρτυρήν, Χριστόν εκδισόμπιν την ειρήνη δωρηθήνεν ημίν και ελεός. Υγείωσε το σκύλον αυτού ο ύψιστος, αρνήτω της εικόνος φρικτά, παρθένον ήτο και εξαιρεσία θαύματα, η όλες η αθρηστήσα, η δόξα εσύ και τιμή, των πατέρων δόξαν ειδών ειρήνης. Ειρήνη τη χάρη σου, νυν ετάφτη εξεχείας, ή και παρέχει, αενάως της κρίνουσι και προσπίτουσι, ως αυτή δεν τα πίστεως. Όθεν ευχαριστούντες, θερμόσι και τεύομεν, σώζεα η Παναγία, τους προσκυνούντας την άκραντον, μορφήν της εις δόξης, και παράσχοτη συμπίνη, των θείων ελεών. Το πρόσωπον σου λιτανεύσουσιν οι πλούσιοι του λαού, βλέψον επί την συνηλαρός, αφοριστήσαν κληροχίαν πανύμνητεμ και δέχουτα σε καρδίας προσαγωμένας φωνάς και αντιπαράσχου τόσον ελεός, τα σκάνδαλα παύουσα την ειρήνη
καθήκοντος άπαντες εξευλήθημεν της ευθείας Παναχράντε. Όθεν και διαπράττωμεν ανθών υπεσχέθημεν τα εναντία παρθένε και των Θεών παροργίζομεν ονειν εκδισόπη την ειρήνην δούνε πάση της εγερέρουσι. Yeah.
Θεοφιλέστατε Επίσκοπε Κιγκάλη και Ρουάντας, κύριε Ιωακήμ, Πανωσιολογιότατε καθηγούμενε της Ιεράς Μονής Ξενοφόντος, Γέροντα Αλέξιε, σεβαστοί μου πατέρες, εντιμότατοι άρχοντες και ευλογημένοι μου αδελφοί, σε κάθε μεγάλη στιγμή της ζωής της Εκκλησίας, η Παναγιά μας βρίσκεται πάντοτε στο κέντρο της χαράς, της προσμονής και της ελπίδος του λαού μας. Και σήμερα, εδώ στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Νικολάου, ζούμε μια τέτοια μεγάλη στιγμή, την υποδοχή του αντιγράφου της Παναγίας της Οδηγήτριας, το οποίο έρχεται για να ευλογήσει την πόλη μας και την Ιερά μας Μητρόπολη και να ανοίξει με τη χάρη της τη λατρευτική εβδομάδα προς τιμήν του Αγίου Νικολάου. Η παρουσία της Παναγίας μέσα στην Εκκλησία μας γίνεται πάντοτε αφορμή να θυμηθούμε ότι εκείνη στέκεται διαρκώς στο πλευρό των παιδιών της. Μας κρατά, μας ενθαρρύνει, μας φωτίζει μέσα στα μικρά και στα μεγάλα της ζωής μας. Αλλά δεν έρχεται απλώς ως εικόνα. Έρχεται ως μητρική παρουσία, ως σημείο ελπίδας, ως πηγή παρηγοριάς. Ο ερχομός του αντιγράφου της Παναγίας της Οδηγήτριας συμπίπτει, όπως είπαμε, την αρχή των λατρευτικών εκδηλώσεων προς τιμήν του Αγίου Νικολάου. Και τούτο ο ερχομός της Παναγίας στην αρχή της πανηγύρεως του Αγίου Νικολάου θα έλεγα ότι είναι μία θεϊκή σύμπτωση. Ο Άγιος Νικόλαος, ο συμπολιούχος της Ιεράς μας Μητροπόλεως και της πόλεώς μας, ο φρουρός των κινδυνευόντων και η Παναγία, η μητέρα της ζωής, έρχονται μαζί να σταθούν δίπλα μας και κοντά μας, να γίνουν το λιμάνι και το φως μας. Και σήμερα η πόλη των Τρικάλων αισθάνεται ότι κάτι πολύ ευλογημένο αρχίζει. Συναντιούνται σήμερα για να αγκαλιάσουν το λαό μας και να ανοίξουν ένα κύκλο χάριτος, προσευχής και ευλογίας. Και η Μητέρα του Θεού δεν ήρθε μόνη της. Τη συνοδεύει ένας άνθρωπος που σεβόμαστε και αγαπάμε ιδιαίτερα. Ο καθηγούμενος της Ιεράς Μονής Ξενοφόντος, Γέροντας Αλέξιος, μετά της τιμίας συνοδείας αυτού. Ένας κληρικός που δεν είναι απλώς ένας φιλοξενούμενος, αλλά είναι μέλος της τοπικής μας ιστορίας, της μνήμης μας και της καρδιάς μας. Ο Γέροντας Αλέξιος γνώρισε τη Μητρόπολη μας όχι ως περαστικός, αλλά ως εργάτης και διάκονος της Εκκλησίας. Υπηρέτησε για 10 ολόκληρα χρόνια, με ήθος, με ησυχία, αλλά με αρχοντιά. Άφησε ανεξίτηλο αποτύπωμα, ιδιαίτερα στον Ιερό Προσκυνηματικό Ναό των Αγίων Αναργύρων, όπου διεικόνισε με ανιδιοτέλεια, απλότητα και αγάπη τον κάθε άνθρωπο. Όσοι το γνωρίσατε την δεκαετία του 60 περίπου, θυμόσαστε την πραότητα που γαλήνευε, το χαμόγελο που ξεκούραζε, την ταπείνωση που δίδασκε, την ακούραστη διακονία που μας ενέπνε και ιδίως το κήρυγμά του, αφού ήταν και ιεροκήρυξ της Ιεράς μας Μητροπόλεως. Ο Θεός όμως τον οδήγησε στη συνέχεια στο περιβόλι της Παναγιάς μας, στο Άγιον Όρος, στο μεγάλο αυτό πνευματικό φάρο της Ορθοδοξίας μας, και εκεί με την ίδια καρδιά, με την ίδια ηρεμία
και το ίδιο πνεύμα προσφοράς. Εξελέγει ηγούμενος της Ιεράς Μονής Ξενοφόντος, ανανεώνοντας το μοναστήρι, στηρίζοντας αδελφούς και αγκαλιάζοντας προσκυνητές από όλο τον κόσμο. Και σήμερα, παρά τις τεράστιες ευθύνες του, δεν ξέχασε την πατρίδα της διακονίας του. Ήρθε κοντά μας, φέρνοντας όχι ένα απλό προσωπικό δώρο, αλλά ένα κομμάτι του Αγίου Όρους, μία διαρκή ευλογία, ένα μητρικό χάδι της Παναγίας. Γι' αυτό και η παρουσία του σήμερα ανάμεσά μας δεν είναι απλώς τιμητική, αλλά είναι οικογενειακή. Τον ευχαριστούμε από καρδιάς για τη σχέση που δεν έσβησε ποτέ, για την αγάπη του και για το συγκλονιστικό αυτό δώρο προς την Εκκλησία των Τρικάλων, προς την Ιερά μας Μητρόπολη και ιδιαιτέρως προς τον Ιερό Προσκυνηματικό Ναό των Αγίων Αναργύρων. Η Παναγία, η Οδηγήτρια, την οποία σήμερα υποδεχθήκαμε, δεν ήλθε απλώς ως ευλογία. Ήρθε ως δώρο προσωπικό του γέροντος Αλεξίου. Και γέροντά μου, επειδή δεν μπορούμε να σας πούμε 1000 ευχαριστώ, σας λέμε ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από τα τρίσβαθα της αρχιερατικής μας καρδίας. Ήρθε ως μόνιμη προστάτηδα και συνοδοιπόρος του Ιερού Προσκυνήματος των Αγίων Αναργύρων. Ήρθε για να αγκαλιάζει εκεί κάθε ψυχή που θα ανεβαίνει για να προσευχηθεί. Ήρθε για να είναι παρούσα, όχι για λίγες ημέρες η Παναγιά μας, αλλά για πάντα. Αυτό το δώρο αποτελεί πολύτιμο στολίδι πλέον της Μητροπόλεως μας, μια πηγή χάριτος που θα συνοδεύει γενιές πιστών. Το Σάββατο, αδελφοί μου, μιας και ξεκινάει σήμερα η Αγία Εβδομάς του Αγίου Νικολάου, με την υποδοχή της Παναγίας Οδηγήτριας. Από τότε που ήρθαμε επίσκοπος και Μητροπολίτισσας, καθιερώσαμε ώστε λίγες ημέρες πριν η πόλη μας γιορτάσει τον Άγιο Νικόλα, να υποδεχόμεθα ένα εικόνισμα της Παναγιάς μας. Και σήμερα το βράδυ, αφού υποδεχθήκαμε το εικόνισμα φέτος της Παναγίας της Οδηγήτριας, σήμερα το βράδυ, εδώ στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό, θα τελέσουμε Ιερά Αγρυπνία και θα έχουμε ανάμεσά μας τον γέροντα Αλέξιο, ο οποίος θα συλλειτουργήσει μαζί μας και θα ψάλει ο χορός των Αγιορτητών Πατέρων. Όμως, συνεχίζοντας και φτάνοντας την παραμονή του Αγίου Νικολάου και το Σάββατο το πρωί του Αγίου Νικολάου 6 Δεκεμβρίου, θα έχουμε κοντά μας τον Παναγιώτατον Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης, Κύριον Φιλόθεον, ο οποίος και θα προεξάρχει στην Θεία Λειτουργία και θα συλλειτουργήσουν μαζί του ο Μητροπολίτης Καστορίας Κύριος Καλίδικος και οι Θεοφιλέστατοι Επίσκοποι Αλμοπίας Κύριος Στέφανος και Κιγκάλη και Ρουάντας Κύριος Ιωακήμ. Ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Ιωακήμ είναι ιδιαίτερη ευλογία για την πόλη μας. Είναι τέκνο της τοπικής μας Εκκλησίας που τιμά τα Τρίκαλα σε ολόκληρη την Αφρική. Είχα την μεγάλη ευλογία να παραβρεθώ στη χειροτονία του στις 2 Νοεμβρίου στην Ιερά Μονή Αγίου Γεωργίου στο Κάιρο, όπου ο μακαριότατος Πατριάρχης Αλεξανδρίας και πάσης Αφρικής Κύριος Θεόδωρος χειροτώνησε επίσκοπο τον πατέρα Ιωακήμ. Και σήμερα χοροστάτησε στον Εσπερινό και όλοι μαζί τον καμαρώνουμε,
γιατί η χαρά του είναι χαρά της Ιεράς μας Μητροπόλεως. Την Κυριακή όμως, 7 Δεκεμβρίου το λέμε από σήμερα, στις 5 η ώρα το απόγευμα, εδώ στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό, θα τελέσουμε την παράκληση στην Παναγία την Οδηγήτρια και έπειτα, με λιτανευτική πομπή, θα μεταφέρουμε την Ιερή εικόνα στο νέο και μόνιμο σπίτι της, στον Ιερό Προσκυνηματικό Ναό των Αγίων Αναργύρων, όπου και θα παραμείνει. Και πριν από λίγο ρώτησα τον ηγούμενο πότε λέτε να γιορτάζουμε το εικόνισμα της Παναγιάς μας και μας είπε να την γιορτάζουμε το τελευταίο Σαββατοκύριακο του Σεπτεμβρίου. Γιατί το Πρωτοκύριακο του Οκτωβρίου, όπου τη γιορτάζουν στο Άγιον Όρος, εμείς εδώ στα Τρίκαλα γιορτάζουμε τους Εντρίκη Αγίους. Αδελφοί μου, η Παναγιά είναι η μητέρα που δεν φεύγει ποτέ από δίπλα μας. Είναι η ήρεμη φωνή μέσα στη θύελλα. Είναι το χέρι που μας κρατά όταν όλα μοιάζουν σκοτεινά. Είναι το φως που μας δείχνει προς τα πού να βαδίσουμε. Σήμερα όλοι μας την υποδεχθήκαμε. Από σήμερα όμως την έχουμε μαζί μας, στον τόπο μας, στους ναούς μας, στις οικογένειές μας, στις καρδιές μας. Ας την αφήσουμε να μας οδηγήσει. Ας την αφήσουμε να γίνει η σιωπηλή δύναμη της ζωής μας. Ας την εμπιστευτούμε όπως ένα παιδί εμπιστεύεται τη μητέρα του. Και ας ευχηθούμε όλοι να φωτίζει τις αποφάσεις μας, να γλυκαίνει τις δοκιμασίες μας, να δυναμώνει τις ελπίδες μας και κυρίως να ενώνει τις καρδιές μας. Με την ευχή της Παναγίας της Οδηγήτριας ας πορευθούμε με ειρήνη, με αγάπη και φως. Καλώς ήρθατε, Γέροντα Αλέξιε, στο σπίτι σας και στην Μητρόπολη σας. Θερμώς σας ευχαριστούμε. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Τρίκης Γαρδικίου και Πύλης, Κύριε Χρυσόστομε, Θεοφιλέστατε, αξιότιμοι άρχοντες, σεβαστοί πατέρες, εκλεκτέ λαέ των Τρικάλων, με αισθήματα βαθυτά της συγκινήσεως, ευρίσκομαι σήμερα εις την ευλογημένη γη των Τρικαίων, προσκομίζοντας μετά των ξενοφοντινών πατέρων ιερό θησάβρισμα, αντίγραφον της Υπεραγίας Θεοτόκου της Οδηγητρίας, της φυλασσομένης εις την πατριαρχική μονή του Ξενοφόντος εις το Άγιον Όρος. Οι ιερές αναμνήσεις κατακλείζουν την ψυχή μου, καθότι παρίσταμε εις τόπον, όπου προ 60 ετίας εις αυτών των πανίερων ιερών ναών του Αγίου Νικολάου έλαβαν τον πρώτο βαθμό της ιεροσύνης, τον του διακόνου, από τας Αγίας Χείρας του μακαριστού τότε επιμενάρχου της Ιεράς Μητροπόλεως Τρίκης και Σταγών κυρού Διονυσίου. Με συνέχουν ακόμη οι πατρικοί λόγοι του Σεπτού Ιεράρχου, ώστις προφητικός περιέγραψε την εν Χριστώ πορεία μου, κατακλείοντας με την παύλιο προφητική προτροπή. Θάρση τέκνον μου, ουκ άξια τα παθήματα του νυν καιρού, προς την μέλουσα δόξα αποκαλυφθήνε ημίν. Η Θεία Χάρις επί 1 δεκαετία και πλέον με αξίωσε να διακονήσω εις την Ιεράν ταύτην Μητρόπολην ως Διευθυντής του Οικοτροφείου των Αγίων Αναργύρων και λειτουργός εις το προσκύνημα αυτό ως ιεροκήρυξ και ως καθηγούμενος του Μεγάλου Μετεώρου. Τη προσκλήση των Αγίων Γερόντων της Σεβασμίας Μονής του Οσίου Ξενοφόντου Αγίου Όρους
μετέβημεν στην Αθωνική Πολιτεία, όπου επί μία 50 ετία διακονούμε εις το περιβόλιον της Κυρίας ημών Θεοτόκου. Αναστάσιμος την χάνει η παρούσα ημέρα, όχι διότι είναι Κυριακή, αλλά δια το γεγονός ότι ως ευγνωμοσύνης αντίδωρον προσκομίζομεν το πανίερον τούτο εικόνισμα της Παναγίας Οδηγητρίας εις τον τόπο όπου διεικονίσαμε και έγινε η απαρχή της ιερατικής μου διακονίας, ή να αποτελεί διηνεκή μαρτυρία των ευχαριστειών μου προς τους Αγίους Αναργύρους και την Ιερά Μητρόπολη των Τρικάλων. Γόνος της σεραϊκής γης την χάνων, έχω την βαθυτάτη αίσθηση ότι η γη των Τρικάλων αποτελεί την δευτέρα μου πατρίδα, καθότι επί ικανά έτη διεικόνισα των εκλεκτών λαών σας και στα Άγια Μετέωρα έγινε η απαρχή της μοναχικής μου ζωής και έλαβε της θεοροσύνης την χάρη. Η Αγία εικόνα που μετευλαβίας υποδεχθήκατε αποτελεί, όπως προανέφερα, πιστό αντίγραφο του πρωτοτύπου που φυλάσσεται εις τον Άθωνα και συγκεκριμένα εις την Ιερά Μονή του Οσίου Ξενοφόντος. Αγιογράφοι της Ιεράς Μονής μας με προσευχή και νηστεία την κατέγραψαν και εις τα σκηνώματα του Αγίου Μεγαλομάρτυρους Γεωργίου του Τροπεοφόρου, του προστάτου της Μονής μας, καθηγιάστη. Με περισσή αγάπη και ευλάβεια σήμερα την καταθέτουμε εις την Ιερά Μητρόπολη σας, προς αγιασμόν και προστασία όλων των πιστών. Η οδηγητική μορφή της να κατευθύνει όλους στον ευλογημένο καρπό της κοιλίας της, που είναι ο σωτήρας μας Ιησούς Χριστός, η πηγή και δόσεις παντός αγαθού. Το πρωτότυπο της Αγίας Εικόνος ευρίσκεται προαμνημονεύτων χρόνων στην Ιεράν Μονήν Βατοπεδίου. Το έτος 1730 έγινε ένα εξαίσιον θαύμα. Η Αγία Εικόνα της Οδηγητρίας ευρέθηκε κλεισμένων των θυρών εις το καθολικό της Ιεράς Μονής του Οσίου Ξενοφόντος. Οι πατέρες, ιδώντες το θαύμα, με ευλάβεια προσεκίνησαν την Αγία Εικόνα και την έθεσαν σε περίοπτον θέση. Οι βατοπεδινοί όμως πατέρες, βλέποντας την απουσία της Αγίας Εικόνος, θεώρησαν ότι εκλάπει και την αναζήτησαν στο Άγιον Όρος. Πληροφορηθέντες ότι η Αγία Εικόνα ευρίσκεται στην Ιεράν Μονή του Ξενοφόντος, έσπευσαν προς παραλαβήν της. Οι πατέρες του Ξενοφόντος εμαρτύρησαν ότι η Αγία Εικόνα ευρέθηκε κλεισμένων των θυρών εντός του ναού. Μη πιστέντες όπως οι πατέρες της Μονής Βατοπεδίου παρέλαβαν πάλι την εικόνα και την μετέφεραν στην μονή τους και την ασφάλισαν με προσοχή και την εφύλαγαν. Όμως και εκ δευτέρου η Αγία Εικόνα επανήλθε στην Ιεράν Μονή του Οσίου Ξενοφόντος θαυματουργικός. Τότε πιστέντες οι του Βατοπεδίου μοναχοί ότι θέλημα της Παναγίας ήταν να παραμείνει η Αγία Εικόνα στην Μονή του Ξενοφόντος, επήραν και ρία και έλεον και ελθόντας στη Μονή μας προσεκίνησαν την Αγία Εικόνα, απεδεχθέντες το θέλημα της Κυρίας Θεοτόκου. Έκτοτε κάθε χρόνο γίνεται αγρυπνία μεγάλη την πρώτη Κυριακή του Οκτωβρίου, εις απάντηση του εξαισίου αυτού θαύματος, εις ανάμνηση του εξαισίου αυτού θαύματος, και χωροστατεί ο ηγούμενος Ιεράς Μονής Βατοπεδίου με ομάδα πατέρων ιεροψαλτών και τελούμε
από κοινού την αγρυπνία προς δόξαν και τιμήν της υπεραγίας Δεσποίνης ημών Θεοτόκου της Οδηγητρίας. Είμαι μάρτυρες των πολλών θαυμασίων που επιτελεί η Αγία αυτή η εικόνα. Μας αξιώνει η Θεομήτωρ να την προσκυνούμε και να απολαμβάνουμε την προστασία της και τις πολλές της ευεργησίες και τα θαυμάσια της, αλλά και τα πλήθη των ευλαβών προσκυνητών που καταφεύγουν στη χάρη της και καταθέτουν τα αιτήματά τους. Καρκινοπαθείς θεραπεύει, άτεκνε μητέρε τεκνοποιούν, ποικίλας ασθενείας θεραπεύει, πολλάς ψυχάς εις μετάνοια ανάγει. Ο παρακλητικός της κανόνας παρηγορεί, θεραπεύει, εμψυχώνει και ελευθερώνει από απέλπιδες σκέψεις. Ας προσεγγίσουμε τη χάρη της με βεβαία πίστη και εμπιστοσύνη στο ότι πολύ ισχύει η Δεής της Μητρός, προσευμένη εν Δεσπότου. Και αυτή τη στιγμή μου έρχεται στην ενθύμηση μία διήγηση ενός γέροντος πατρός, ο οποίος επί πολλά έτη υπηρετούσε την Αγία Εικόνα, άναβε το καντήλι της και ασθένησε κάποια στιγμή. Όλοι οι πατέρες τον προέτρεπαν να πάει στο νοσοκομείο για να θεραπευθεί. Ο γέρον όμως είχε απόλυτη εμπιστοσύνη στην Κυρία των Αγγέλων και έλεγε χαρακτηριστικά: έχουμε γιατρίσσα, δεν έχουμε ανάγκη από άλλους γιατρούς. Όμως η κατάσταση του επεδεινώθη και η πόνη του ήταν ανυπόφορη. Μια ημέρα έπεσε μέσα στο κελί του, μου τα διηγείται ο ίδιος. Έπεσε στο κελί του και έκλαιγε ζητώντας το έλεος της Θεοτόκου. Είπε στην Παναγία: ή θα με πάρεις ή θα με κάνεις καλά. Και εκείνη τη στιγμή, αδελφοί μου, ήρθε η τιμία κόρη μέσα στο ταπεινό του κελί, τον ευλόγησε και θεραπεύθη τελείως. Επί 15 ολόκληρες μέρες, μου είπε, το κελί του ευωδίαζε από την παρουσία και από την έλευση της Παναγίας. Ήταν μια πολύ αγία μορφή, Σιμεών ήταν το όνομά του, και αυτά μου τα διηγήθηκε λίγο προτού κοιμηθεί, διότι ήταν τόσο ταπεινός άνθρωπος που δεν έλεγε τα βιώματά του. Στο τέλος όμως του είπα: γέροντα, δεν θα σου δώσω συγχώρεση αν δεν μου πεις αυτά τα ευλογημένα πράγματα που έζησες. Και τότε αναγκάστηκε και με αποκάλυψε αυτά τα σπουδαία και άλλα πολλά με τα θαυμάσια της Θεοτόκου. Σεβασμιότατε, η Παναγία μας από το Άγιο Θρονί της επαναλαμβάνει προς όλους μας τους λόγους της εκείνους που είπε στο γάμο της Κανά, ότι αν λέγει ημίν ποιήσατε, να κάνετε ό,τι σας λέγει ο Κύριος και Θεός μας. Αυτό αναπαύει την Παναγία μας, να κάνουμε το θέλημα του Θεού. Αυτό είναι η ασφάλεια, αδελφοί μου, η υπακοή στο θέλημα του Θεού. Άλλωστε στην Κυριακή προσευχή που ο ίδιος ο Χριστός μας παρέδωσε, λέγει: γεννηθεί το θέλημά σου. Η εμπιστοσύνη μας στην πρόνοια και το θέλημα του Θεού μας ελευθερώνει από την ολιγοπιστία και τις φοβίες που μας ταλανίζουν καθημερινά. Προσερχόμενοι, αδελφοί μου, ενώπιον της Αγίας Εικόνος της Θεομήτωρος της Οδηγητρίας, ας καταθέσετε τα αιτήματα των καρδιών σας με πίστη και ευλάβεια.
Ας ζητήσετε τις Αγίες Πρεσβείες της για την προσωπική σας σωτηρία. Εύχομαι η Παναγία μας να είναι βοήθεια εις όλους και με κατάνοιξη ψυχής μυστικά να της πείτε «Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς». Αμήν. Νίνα πολύ στον δούλο σου Δέσποτα κατά το ρήμα σου εν ειρήνη, ότι είδον οι οφθαλμοί μου το σωτηριών σου ειδή μας κατά πρόσωπο πάντων λαών, φώσεις αποκάλυψην εθνών και δόξαν λαού σου Ισραήλ. Εις πολλά τη Δέσποτα, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ελάσσετε αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίες ημίν Άγιε, επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών. Ένεκεν του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών και μη εις ενέγγιση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εικόναν σου Αγίαν την οδηγήτριαν άχραντε, νυν πανευλάβος προσκυνούντες, γερέρωμεν παρθένε, επέστηγαρ ξένος προς ημάς, βραβεύουσα θαυμάτων προχωήν, και παντίον ελευθερούσα των δεινών, Διός υποδομεν. Δόξα τη ευσπλαγνία σου σεμνή, δόξα τη αντίληψη σου, δόξα τη προμηθεία σου, μόνη πανύμνητε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εικόνα σου Αγίαν την οδηγήτριαν άχραντε, νυν πανευλαβώς προσκυνούντες, γερέρωμεν παρθένε, επέστηγαρ ξένος προς ημάς, βραβεύουσα θαυμάτων προχωήν, και παντίον ελευθερούσα των δεινών, Διός υποδομεν. Δόξα τη ευσπλαχνία σου σεμνήν, δόξα τη αντίληψη σου, δόξα τη προμηθεία σου, μόνη πανύμνητε. Κύριε ελέησον. Ευλογία Κυρίου και έλεος ευθυμάστε αυτού διαχάρτη και φιλανθρωπία πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός σου, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων,
των Αγίων Εδόξων Μεγάλων Μαρτύρων Γεωργίου του Τροπεοφόρου και Δημητρίου του Μυροβλίου, του Οσίου και Τρεφόρου Πατός ημών Ξενοφόνους, των Αγίης Πατρός Νικολάου Αρχιεπισκόπου της Λυκίας του Ταπαντρού, και τη μνήμη ελέησε και στους εμάς. Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Κύριε Θεό, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών. Καλησπέρα, βοήθειά μας η Παναγία.